Βέβαια. Μια εκπληκτική ιδέα, πανέξιμη, που ξεκινάει εδώ από την Κύπρο και κάτι μου λέει ότι θα εξαπλωθεί πάρα πολύ. Αυτό το dancing, χορός και τραγούδι, μου φάνηκε ένα από τα πιο έξυπνα πράγματα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε κοντά μας. Και εγώ σε ευχαριστώ, θα τα πούμε εδώ. Νομίζω ότι θα προσκαλέσω και θα καλέσω τους τηλεθεατές σήμερα να περάσουμε μια πολύ ωραία βραδιά μαζί. Να πούμε φυσικά ότι όλα τα μηνύματα και τηλεφωνήματα του κόσμου πηγαίνουν για ενίσχυση της παιδογκολογικής μονάδας στο Μακάρι Νοσοκομείο. Με βλέπεις κάπως περίεργα και αγχώνομαι, παρόλα αυτά εγώ θα συνεχίσω να τα λέω. Πηγαίνουν για ενίσχυση της παιδογκολογικής μονάδας στο Μακάρι Νοσοκομείο. Είμαστε στον ημιτελικό. Είναι πολύ κρίσιμο το σημερινό live για τα ζευγάρια μας. Η αγωνία κορυφώνεται γιατί πια μας έμεινε ο τελικός. Και θα μου επιτρέψεις να πω ότι είναι ιερός ο σκοπός και από ό,τι μαθαίνω εδώ πάει ένα πραγματικά πολύ σημαντικό ποσό σε αυτή την προσπάθεια. Και μπράβο, γιατί οι εποχές είναι δύσκολες. Όλοι μαζί λοιπόν, να βοηθήσουμε όπως μπορεί ο καθένας. Φυσιολογικά θα έπρεπε να βάλω σε όλα τα ζευγάρια 10. Γιατί για μένα αυτό που κάνουν είναι θαυμαστό και υπέροχο. Αλλά θέλω να είμαι ειλικρινής ότι αν το κάνουν αυτό, νομίζω θα χαθεί και η ουσία της όλης της ιστορίας. Είναι σαν να μην υπάρχει κανένας εδώ. Να το βάλω από τώρα. Οπότε θα προσπαθήσω να κρίνω λίγο με τη δική μου αφέλεια αυτό που θα βλέπω και θα βοηθήσω κι εγώ ή θα καταστρέψω. Ωραία, μην κοιτάς σε μένα, μην κοιτάς σε μένα. Λοιπόν, καταρχάς πρέπει να σας πω ότι κάποια στιγμή φοβήθηκα, μην κάνετε κατά λάθος μπροστά το πετάλ και πέστε. Αλλά όλα πήγανε καλά, κάνατε όπιστε. Πρέπει να ομολογήσω ότι εγώ δεν έχω σημείο σύγκρισης. Δεν ξέρω τα παιδιά από πού ξεκίνησαν και πώς κατέληξαν μέχρι εδώ. Πρέπει να ομολογήσω επίσης ότι η Έλενα, νομίζω, κρύβει μια μικρή έγχρωμη τραγουδίστρια μέσα της. Οπότε δεν θα ξελογίσω τη φωνή σου, είναι συγκλονιστική η φωνή σου, Έλενα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όσο για τον Χρήστο, είδα, είναι εκπληκτικό στην ερμηνεία. Δηλαδή, πιο πολύ με κέρδισε, μου θύμισε κάτι σαν Singing in the Rain. Δηλαδή, στην πραγματικότητα, σαν να βλέπω έναν πολύ ωραίο χορευτή. Επειδή θέλω να ξεκινήσω από μία βάση, για να μην βάζω κατευθείαν μεγάλα νούμερα, και θα την ξεκινήσω αυτή τη βάση από το. Δεν θα το πω τώρα. Έχεις χρόνο να το σκεφτείς. Εγώ ακούσα. Θα πάρω να το πω. Να φεύγω σιγά-σιγά. Είδες τι έτοιμος είμαι, για να μην λένε ότι είναι στημένα αυτά. Αυτός είναι χειρότερος από μένα, παιδί μου. Τι είναι αυτό το πράγμα, Παναγία μου. Πάμε στην κριτική μας επιτροπή. Γρηγόρη μου, είσαι έτοιμος να ξεκινήσεις πρώτος αυτή τη φορά? Πάντα έτοιμος, ωραία. Λοιπόν, για την κυρία δεν έχω να πω κάτι. Είναι συγκλονιστική, την έβλεπα έξω στις πρόβες την ώρα που καθόμουν στο σαλόνι. Συγχαρητήρια, γιατί σας βλέπω για πρώτη φορά. Αυτό που συμβαίνει με τον Ανδρέα και είναι ότι χόρεψες καταπληκτικά και το μόνο που με στεναχωρεί είναι γιατί σε βλέπω ότι γελάς το σφιγμένο σου πρόσωπο. Δηλαδή, αντιλαμβάνομαι ότι ο χορός ήταν σοβαρός, αντιλαμβάνομαι ότι ήθελε να είσαι εκεί, ότι συνέβαινε κάτι συγκλονιστικό την ώρα που χόρευες, αλλά ήθελα κι άλλη μία έκφραση ακόμα. Όπως ξεκίνησες, έτσι τελείωσες. Για το Χόβικ, συγχαρητήρια. Έχετε διαλέξει ένα τραγούδι από έναν ερμηνευτή που μπορούσε να τραγουδήσει από όπερα μέχρι τα πάντα. Δεν ξέρω τελικά πόσοι τραγουδιστές της ροκ σκηνής, όπως ήταν αυτός των Queen, θα μπορούσαν να κάνουν αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω γιατί το διαλέξατε. Διαλέξατε για να το εντυπωσιάσετε, διαλέξατε. Η αλήθεια ότι κερδίσατε στο σημείο αυτό, διότι θα μπορούσατε να διαλέξετε ό,τι άλλο θέλετε. Συνέβησαν κάποια λάθη από την κυρία, από την Ηλέκτρα, αλλά είναι σαν να αποφασίζεις να παίξεις ή με την Μπαρτσελώνα ή με κάποια άλλη ομάδα β' εθνικής. Αφού διαλέξετε να παίξετε με την Μπαρτσελώνα, πρέπει να σας τιμήσω και δεόντως. Ρισκάρεις. Και ρισκάρεις. But ain't no sunshine when she's gone. Εγώ θα ήθελα, επειδή έτσι κι αλλιώς δεν έχω εικόνα από προηγούμενες φορές και αυτό λίγο με αδικεί, όπως και αδικεί κάθε φιλοξενούμενο, εδώ θα ήθελα να μου πει ο Γιώργος πώς πιστεύει ότι ήταν, αν μου επιτρέπεις. Τι πιστεύεις εσύ? Εντάξει, δυστυχώς έκατσε και ο συγκεκριμένος χορός που έπρεπε να έχει κάμποση λεκάνη μέσα και ακριβώς ήταν και το πρόβλημα. Δεν θα μείνω μόνο στο στάσιμο, θα μπορούσα να ήμουν στάσιμος αν είχα καλύτερη κίνηση πάνω στη ρούμπα. Αλλά εντάξει. Εγώ αυτό που αντιλαμβάνομαι είναι ότι για να έχει φτάσει μέχρι εδώ και ενώ είσαι παρουσιαστής και ραδιοφωνικός παραγωγός, σημαίνει ότι έχεις κάνει μια τεράστια προσπάθεια. Δηλαδή δεν έχεις έρθει για πλάκα εδώ. Δεν θα μπορούσα να έχω φτάσει ούτε στο δεύτερο επεισόδιο. Το εννοώ αυτό. Και εγώ έτσι έλεγα αρχικά. Ναι. Δοκίμασε το Γρηγόρη. Το εννοώ αυτό. Επειδή έχουμε κάνει και την ίδια δουλειά από ό,τι βλέπω, σαν παρουσιαστής. Και ομολογώ ότι πρέπει να σε συγχαρώ γι' αυτό. Όσο από την άλλη, ξέρεις. Ναι, ένα εκπροβάτημα νομίζω είναι ότι βλέπω.
Αλλά ξέρεις, υπάρχει μια φράση που λένε σε μια ταινία. Υπάρχει μια φράση που λέγεται σε μια ταινία. Πρέπει να ανακαλύψουμε όλοι πόσο αμαρτία μπορούμε να αντέξουμε ο καθένας μας. Εγώ θα την παραφράσω και θα πω: πρέπει να ανακαλύψω πόσο κακός μπορεί να γίνω σήμερα.